έχει ένα πρόβλημα πίσω. Συγγνώμη. Θα το διορθώσουμε. Εφεούλα. Συγγνώμη, κυρία Σίλια, μου κάνει παρατηρήσει και η Σίλια. Η Φέη το πρωί, η Σίλια το βράδυ. Όλοι έχουν μία παρατήρηση για μένα. Γιορτές δεν θα κάνεις μόνος σου. Γιορτές θα κάνουμε με οικογενειακά και με καλούς φίλους που έχουμε στην καρδιά μας πάρα πολλά χρόνια. Οικογενειακά και με καλούς φίλους, αλλά ο αγαπημένος. Ο αγαπημένος θα είναι πάντα. Ο αγαπημένος δεν είναι μόνο τις γιορτές, είναι όλο τον χρόνο. Δεν περιμένεις. Τον έχουν γνωρίσει οι γονείς σου? Όχι. Οι γονείς θα γνωρίσουν μόνο τον άντρα που θα παντρευτώ. Αν δεν έχουν γνωρίσει καμία σου σχέση μέχρι τώρα. Δεν θέλεις εσύ, σου δεν μ' αρέσει, δεν ξέρω γιατί. Δεν μ' αρέσει, είναι και λίγο μεγάλη ηλικία, είναι και λίγο παλιά σχολή. Θέλω να γνωρίσουν τον ένα και μοναδικό. Άλλο η δουλειά μας, άλλο η ζωή μας. Αυτό εννοώ. Εσύ είσαι πολύ ντροπαλός, ας πούμε. Δεν φαίνεται στη δουλειά αυτό. Άρα, δηλαδή, ας πούμε, με τις σχέσεις σου, με τον άνθρωπό σου, δεν είσαι... Όχι, γιατί ξέρεις τι, μπαίνω σε ένα τρυπάκι να κάνω τα πάντα για τον άλλον, προκειμένου να του αρέσω και να είναι ευχαριστημένος. Και τελικά αυτό δεν το... Δεν το καταλαβαίνει κανείς. Τι θέση κορδά τον έχει εγκρινεί. Φέη δεν ξέρει τίποτα και σε παρακαλώ, θα μου βάλει τις φωνές πάλι. Σε παρακαλώ. Συγγνώμη! Η Φέη σαν τους γονείς. Την έχω σαν τους γονείς μου. Και τη Φέη θα το μάθει όταν πρέπει να το μάθει. Στο κένα θα το μάθει, μα είναι φίλη σου. Θα το μάθει στο παρατέταρτο. Πρέπει να κάνουμε τα παιδιά παραγαμπράκια. Γιώργος Λιάγκας, φέτος απουσιάζει. Πώς είναι? Απουσιάζει, αλλά είναι στην καρδιά μου πάντα. Οπότε δεν απουσιάζει ποτέ. Ξέρεις, πολλές φορές δεν έχει σημασία η φυσική παρουσία κάποιου. Είναι κατά πόσο τον αγαπάς και τον έχεις μες στην καρδιά σου. Γιατί βλέπουμε ανθρώπους κάθε μέρα. Σωστό. Και είτε τους βλέπουμε είτε όχι, δεν μας συγκινεί κάτι. Ενώ τον Γιώργο τον αγαπάω πάρα πολύ και με έχει βοηθήσει και με έχει στηρίξει. Λοιπόν, πολύ ωραία με τη Σασού. Τη ευχόμαστε να το βάλει και αυτό το ηθικό το ημίγυμνο. Πολύ ωραίο θα είναι. Τη Σασού, είπε. Και φίλοι, ναι. Και με